Ποια είναι τα μεταδοτικά νοσήματα για τα οποία πρέπει να εξεταζόμαστε? Ο ιός της υπατήτηδας C. Μία φορά τουλάχιστον στη ζωή πρέπει να εξεταστούμε. Αν όμως κάνουμε χρήση ουσιών και μάλιστα με κοινά σύνεργα, τότε ο έλεγχος πρέπει να γίνεται συχνότερα, μια φορά κάθε 3 ή 6 μήνες. Δεν έχουμε εμβόλιο για τον ιό της υπατήτηδας C, έχουμε όμως θεραπεία που μπορεί, όταν δοθεί έγκαιρα, να οδηγήσει στην πλήρη ίαση. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί έτσι προλαβαίνουμε προβλήματα όπως η κύρωση, όπως ο υπατοκυταρικός καρκίνος, ο ιός της υπατήτηδας Β. Μια φορά στη διάρκεια της ζωής για να δούμε αν έχουμε έρθει σε επαφή και αν χρειάζεται εμβολιασμός. Γιατί για τον ιό της υπατήτηδας Β έχουμε εμβόλιο και μάλιστα πολύ αποτελεσματικό. Είναι 3 δόσεις και αφήνει ανοσία, μας προφυλάσσει για όλη τη ζωή. Αν όμως έχουμε χρόνια υπατήτηδα, τότε πρέπει να επισκεφθούμε γιατρό για να μας καθοδηγήσει για το πώς θα προχωρήσουμε παρακάτω. Ο ιός του HIV, δηλαδή ο ιός που προκαλεί το AIDS, τουλάχιστον μια φορά το χρόνο. Αν όμως υπάρχει επικίνδυνη συμπεριφορά, όπως χρήση ουσιών, τότε ακόμη πιο συχνά, μια φορά στους 3 ή 6 μήνες. Αλλά εκτός από τα μεταδοτικά νοσήματα, υπάρχουν και άλλα νοσήματα, χρόνια,